Καλώς ήρθατε όλοι στο Santos Products. Σήμερα θα σας δείξω τι διαθέτει το shop μας. Λοιπόν, αρχικά πάμε να δούμε τι υπάρχουν εδώ πέρα, τι διαθέτει το shop μας. Εδώ είναι κάποιοι Discord servers που τους έχω για πούλημα. Είναι διαθέσιμοι ακόμα. Είναι αυτοί οι servers. Άμα μπείτε στο Discord server και πατήσετε την κατηγορία Products και βρείτε τους servers που γράφει servers for sale, θα το βρείτε εδώ πέρα. Λοιπόν, έχουμε τώρα gaming products. Λοιπόν, έχουμε αυτά εδώ. Αλλά για να μην σας κουράζω, λοιπόν, θα μπούμε κατευθείαν στο website, λοιπόν, του shop, το επίσημο site του shop. Πάμε να το ανοίξουμε. Και αυτό που βλέπετε εδώ είναι εδώ το site του shop, εδώ το email, εδώ το τηλέφωνο. Λοιπόν, και πάμε τώρα να σας δείξω ένα-ένα τι προϊόντα πουλάμε στο shop μας. Λοιπόν, έχουμε Discord Nitro Basic 5 ευρώ PayPal, Revolt PaySafe, Discord Boosted 8 ευρώ PayPal, Revolt 10 ευρώ PaySafe. Ουσιαστικά δεν θα τα λέω, θα σας τα δείχνω. Έχουμε Discord servers, ό,τι βλέπετε, Discord servers. Λοιπόν, η επόμενη κατηγορία είναι social accounts. Οι τιμές που βλέπετε είναι συζητήσιμες. Μπορούμε να τις συζητήσουμε και σε ένα μήνυμα μου στείλετε στο Discord. Μπορούμε να τα συζητήσουμε. Φυσικά μπορώ να κάνω έκπτωση. Προφανώς. Ναι. Οπότε από τα social account φεύγουμε. Gaming products. Εδώ έχουμε τα Brawl Stars και τα λοιπά. Roblox. Εδώ είναι το Discord server μας, το link του Discord server μας. Αφήστε να τα βρείτε ολοκληρωμένα, γιατί αυτό το βίντεο θα ανεβεί στο κανάλι μας στο YouTube. Θα το βρείτε και αυτό. Λοιπόν, εδώ έχουμε το Discord server μας, το Instagram, την PayPal μας, δηλαδή την προσωπική μου PayPal δηλαδή, Revolut, προσωπική και αυτή, Revolut μου, και το email. Που μπορείτε να στείλετε όποια στιγμή θέλετε, εγώ θα το δω, κοιτάω πάντα τα emails. Οπότε ναι, πέρα από αυτό. Το link εδώ για το Discord server είναι για πάντα. Δηλαδή αν το πατήσετε τσουπ, θα σας πετάξει στο Discord. Και βγαίνεις εδώ, Shadows Products, το όνομά μου εδώ, και πατάς accept invite και μπαίνεις στο server. Πολύ απλό. Τώρα, ξαναπάμε στον Discord server. Λοιπόν, πάει το site τώρα. Σας το έδειξα τι υπάρχει. Λοιπόν, εδώ έχουμε το Verify. Για όσα καινούργια άτομα μπαίνουν στο server, πατάς Verify, να σας το δείξω και πώς γίνεται. Verify. Πατάμε Visit Site. Λοιπόν, δίνουμε πρόσβαση στο Discord account μας. Δίνουμε πρόσβαση. Και αυτό το γνώμε. Πατάμε το Verification. Και γινόμαστε verify αυτό. Εγώ είμαι ήδη verify, γι' αυτό μου βγάζει κάτι περίεργο. Εδώ έχουμε επίσης τραπεζικό λογαριασμό για το shop μας. Όποιοι ενδιαφέρονται να στείλουν, να πληρώσουν έτσι, γίνεται και με αυτό. Ναι. Εδώ έχουμε το ticket. 24 λεπτά που θέλει να ανοίξει ticket, πατάει create ticket και ανοίγει το ticket του. Λοιπόν, εδώ έχουμε τις προϋποθέσεις του shop. Λοιπόν, να τις διαβάσουμε εδώ. Οι προϋποθέσεις έχουν ανέβει και στο Instagram προφίλ, να ενημερώσω. Δηλαδή, όποτε θέλετε να αγοράσετε ένα προϊόν, πρέπει να διαβάσετε και τις προϋποθέσεις, να συμφωνήσετε. Άμα συμφωνήσετε,
το shop μετά δεν διαφέρει καμία ευθύνη σε περίπτωση βλάβης ή οτιδήποτε ή απώλειας. Ναι. Το γράφω και εδώ. Αν γίνει πληρωμή ενός προϊόντος και βγει κάποιο πρόβλημα το shop, δεν έχει καμία ευθύνη. Δεν δεχόμαστε επιστροφές. Τρόπο πληρωμής PaySafe, PayPal, Revolut, Irish Payment. Αυτά. Πάει αυτό. Λοιπόν, τώρα τα social media του shop. Να στα δείξω και επίσημα. Λοιπόν, το Instagram προφίλ είναι αυτό. 44 ακόλουθους. Τα links είναι εδώ. Εντάξει, προφανώς. Έχουμε ανεβάσει και κάποια πράγματα εδώ πέρα. Εδώ πέρα τα έχω ανεβάσει, σας το είπα. Λοιπόν. Εδώ έχουμε ένα Roblox account. Είναι ακόμα for sale, όποιος ενδιαφέρεται να στείλει ένα μήνυμα. Και αυτό είναι for sale, όποιος ενδιαφέρεται. Λοιπόν. Υπάρχει ακόμα διαθέσιμο, θέλω να πω. Εδώ είναι το πρώτο... Η πρώτη φωτογραφία που ανέβασα. Ναι. Πάμε εδώ τώρα. Εδώ έχουμε αυτά. Πολύ ωραία. Λοιπόν. Και συνεχίζουμε λίγο από εδώ. Proofs. Να σας το δείξω. Λοιπόν. Εδώ είναι τα proofs από το συγκεκριμένο shop. Που έγιναν μέσω αυτού του shop. Λοιπόν. Ωραία. Εδώ έχουμε αυτά. Εδώ είναι άλλα proofs. Εδώ πέρα από άλλο shop. Τα έχω αποθηκευμένα όσοι θέλετε. Σαν τους development 1, 2, 3. Όσοι ενδιαφέρεστε τέλος πάντων. Λοιπόν. Και αυτό βασικά. Αυτό. Λοιπόν, εδώ έχουμε Japan Ship. Ναι, δεν έχουμε κάνει και πολλά. Τέλος πάντων. Εδώ είναι τα giveaways. Κάποια στιγμή θα κάνουμε, θα δούμε. Εδώ έχουμε την PayPal, ναι, το πάμε αυτό. Τι άλλο να σας δείξω. Να σας δείξω και τα members του shop. Εδώ το chat, public chat, γράφετε ό,τι θέλετε. Εδώ είναι τα members του shop. Το μποτάκι του shop. Βέβαια είναι offline, αλλά τέλος πάντων, ναι. Αυτό είναι το μποτάκι του shop, τέλος πάντων. Με το link του Discord server και αυτό. Για περισσότερη βοήθεια. Και του site. Okay. Πάω που είναι offline κάτι μήνες. Δεν το σχολιάζομαι. Το έχω αφήσει όμως για περισσότερη βοήθεια. Λοιπόν, τι άλλο έχουμε τώρα. Εγώ σας τα έδειξα, ναι. Όλα μάγκες είναι στο website. Μπορεί να τα βρείτε όλα εκεί, μην φοβάστε. Λοιπόν, εδώ έχουμε το welcome. Εδώ έχουμε το live. Αυτά. Και εδώ έχουμε ένα κανάλι που συνολικά πόσα άτομα έχουμε μέσα στο shop είναι 38 άτομα. Οκ, εντάξει. Λοιπόν, εδώ έχουμε τα launch. Δεν μας ενδιαφέρει αυτό, είναι προσωπικό. Τα βλέπω μόνο εγώ. Και το team. Λοιπόν. Οπότε, για να δούμε. Ωραία, 8 λεπτά. Να χαρά, χαλαρά. Λοιπόν. Τι άλλο να σας δείξω τώρα. Αυτά προς το παρόν. Λοιπόν. Δείχνουμε και άλλη μια φορά το site. Λοιπόν. Δείχνουμε άλλη μια το site. Πολύ ωραία. Μπορείτε να αγοράσετε ό,τι θέλετε. Φυσικά με εκτόσεις. Θα έχω πάντα εκτόσεις, εντάξει. Μην βλέπετε τις τιμές έτσι, είναι... Θα τα βρούμε σε DMs αυτά, σε μηνύματα. Μην αγχώνεστε γι' αυτό, βέβαια. Δεν πρόκειται να σας τα πουλήσω στην ίδια τιμή που γράφω εδώ. Με την καμία. Μπορεί 2-3 ευρώ πιο κάτω σίγουρα. 2-3 ευρώ max κάπου, 34. Να γίνει καμία έκπτωση. Αυτό, ναι. Οκ, λοιπόν, αυτά γνωρίστε τα εδώ, δεν έχουμε Twitter ούτε Facebook. Οπότε αυτά. Ό,τι θέλετε, στείλτε μήνυμα σε μένα. Εγώ να σας δείξω και το Discord του προφίλ μου. Λοιπόν, σαν το 4139. Μέσα στο server είμαι, μπορείτε να με βρείτε ή να μου στείλετε ένα προσωπικό μήνυμα. Ό,τι θέλετε, βέβαια.
Μπορείτε να μου στείλετε και εδώ μήνυμα, αν θέλετε, στο Santos Backup, στο εφευρικό μου προφίλ. Άμα θέλετε, το βλέπω και αυτό το κάνω. Μπορεί να στείλετε και από εκεί μήνυμα, ό,τι θέλετε, δεν έχω θέμα. Οκ, τι άλλο. Αυτά μάγκες. Λοιπόν, ελπίζω να έχουμε αγορές μετά από αυτό το βίντεο. Σας περιμένω στο shop. Μπείτε, κάντε το verify σας. Λοιπόν, σημαντική προϋπόθεση, κάντε το verify σας. Για security λόγους προφανώς. Ναι, γιατί γίνονται κάποια raids τελευταία στο server και θέλω να αποτρέψει αυτά τα raids, γι' αυτό το έχω βάλει για security λόγους. Και γενικά το έχω βάλει και σε άλλους servers μου, όχι μόνο σε αυτό, και γενικά το έχω βάλει για security λόγους, καταλαβαίνετε, είναι υποχρεωτικό δηλαδή όπως μπαίνει να γίνεται verify. Καλά, κάποιες φορές τον κάνω και εγώ. Τον κάνω και εγώ ίδιος, έχετε ειδοποιήσει και τον κάνω και εγώ. Αλλά τέλος πάντων, οκ. Λοιπόν, τι άλλο έχουμε εδώ. Αυτά. Λοιπόν, οκ, σας τα έδειξα όλα. Λοιπόν, όχι αυτά. Λοιπόν, καλή συνέχεια σε όλους. Λοιπόν, καλή συνέχεια σε όλους. Τα λέμε.